Πάμε να απαντήσουμε στο Α4 ερώτημα. Ένα ερώτημα το οποίο μπέρδεψε πάρα πολλούς μαθητές. Έχουμε μία δομή επιλογής της μορφής αν χ μεγαλύτερο του 1, τότε στη μεταβλητή k βάλε τη λογική τιμή αληθής, αλλιώς στη μεταβλητή k βάλε τη λογική τιμή ψευδής, τέλος αν. Και εδώ πέρα μας ζητάει να γράψουμε στο τετράδιό μας συμπληρωμένη την παρακάτω εντολή εκχώρησης. Πρέπει να δώσουμε μεγάλη βάση στο τι μας λέει εντολή εκχώρησης, ώστε να έχει το ίδιο αποτέλεσμα με το παραπάνω τμήμα αλγορίθμου. Δηλαδή να χρησιμοποιήσουμε μία και μόνο εντολή εκχώρησης, η οποία να βγάζει το ίδιο αποτέλεσμα με αυτό εδώ. Εδώ θα έπρεπε να σκεφτούμε λιγάκι πονηρά και να πούμε πώς συντάσσεται μία εντολή εκχώρησης. Ποιος είναι ο τύπος της εντολής εκχώρησης? Η εντολή εκχώρησης πάντα είναι αυτής εδώ της μορφής. Μεταβλητή, βελάκι και προσέξτε έκφραση. Και έκφραση. Τι είναι η έκφραση? Η έκφραση μπορεί να είναι είτε αριθμητική είτε λογική. Σωστά? Άρα εδώ πέρα θα μπορούσαμε να απαντήσουμε πάρα πολύ απλά και να λέγαμε χ μεγαλύτερο του 1. Αυτό εδώ πέρα είναι το χ μεγαλύτερο του 1 είναι μία λογική έκφραση, το αποτέλεσμα της οποίας το εκχωρεί στο κάτω.